la réaction Θα πρέπει να δούμε εκεί λοιπόν την αντίδραση à la Deuxième Guerre mondiale avec l'élan de psychiatres à la lettre progressiste, comme Le Guillon et Bonafé. και αυτό συνέβη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με την όθηση των ψυχιάτρων κατά γράμμα προοδευτικών θα λέγαμε, όπως ο Λουί Le Guillon και Lucien Bonafé, και αυτοί ήταν κληρονόμοι του Φιλίπ Πινέλ και ήταν υπέρ της ηθικής θεραπείας μέσω της ηθικής. Traitement moral, c'est l'invention de Philippe Pinel et de son Και infirmier αυτό puissant. είναι κυρίως του Πινέλ και της ομάδας. Actuellement, on critique beaucoup ces théories. Σήμερα αμφισβητείται πολύ αυτή η θεωρία. En oubliant que l'habillage idéologique repose sur une expérience clinique, celle de psychiatres proches de leurs malades. Και ξεχνάμε ότι μιλάμε για την αντιμετώπιση που χρησιμοποιούν οι ψυχίατροι που είναι κοντά στους ασθενείς τους. Jean Houry, un des membres également du mouvement de la psychothérapie institutionnelle, en témoigne dans Il donc. Il associe surtout toutefois ses constats sur l'efficacité de la méthode sociothérapique d'une affirmation forte sur le caractère incontournable de la prescription médicamenteuse. Ο Ζαν Ουρί, που είναι μάρτης αυτής της τάσης, είναι ένας από τους θειασότες, τους κύριους αυτής της μορφής θεραπείας, στο έργο του «Αυτός», λοιπόν, αυτός είναι ο τίτλος του, βγάζει εντούτοις τις διαπιστώσεις του πάνω στην αποτελεσματικότητα αυτής της κοινωνιοθεραπευτικής μεθόδου, με μία βεβαίωση πολύ ισχυρή πάνω στον χαρακτήρα μη αναστρεψιμότητας της φαρμακευτικής αγωγής. La suite, tu peux continuer. Ça sera- De la prescription médicamenteuse. Donc c'est pas compris Le caractère on est obligé de prescrire des médicaments aussi. Ότι είναι δηλαδή υποχρεωμένος κανείς, παρά την υπάρχουσα κοινωνιοθεραπευτική προσπάθεια, να χρησιμοποιήσει και φάρμακα. Δεν γίνεται αλλιώς. Le reste, Η θεσμική ψυχοθεραπεία συμβάλλει στο να αλλάξουμε για τον ψυχοτικό αυτήν την πραγματικότητα που τον βασανίζει. Τα φάρμακα είναι αναγκαία για να μειώνουν το επίπεδο της ευαισθησίας των υποκειμένων σε σχέση με την πραγματικότητα, η οποία όσο και αν είναι έτσι, θα λέγαμε αμβλημένη στα μέτρα, θα παραμείνει προβληματική. Ας ξεκινήσουμε τώρα με μία διαφορετική υπόθεση. Ο ψυχοτικός έχει μία έλλειψη ως προς την ανθρωπινότητά του. Είναι από την πλευρά της τρύπας, της απουσίας. Αυτή η απουσία που ορισμένη c'est le doigt de Nicolas Sarkozy expliquant que les fous, c'est ça. Και είναι με το δάχτυλο, θα λέγαμε, που δείχνει κανείς στο κεφάλι περί τίνος πρόκειται, σε επίπεδο δηλαδή του τάφου, πώς να καλύψει κανείς την τρύπα και να καταστήσει τον ψυχοτικό όχι ως άνθρωπο, να τον κάνει αντικείμενο, θα λέγαμε. Και αυτό είναι αδύνατο να τον βοηθήσει με έναν τον τρόπο, αλλά το μόνο που μένει είναι ένα ερζάτς ανθρωπινότητας στο στυλ του Φραγκενστάιν. Αυτό είναι ένα ερώτημα που θέτει εδώ. Το φάρμακο είναι το μόνο σημείο αναφοράς, η μόνη καταφυγή, εάν θεωρήσει κανείς την έλλειψη της λειτουργίας ως αυστηρά παθολογική, που συνδέεται με μια όθηση του ψυχισμού, όπως και άλλα συμπτώματα
είναι σε ένα είδος διαταραχής όπως είναι στο πάγκρεας. Διαταραχής, όπως είναι η διαταραχή στο πάγκρεας. Εκεί η διαταραχή των νευροδιαβιβαστών είναι το πρώτο. Οι ψυχικές συνέπειες κοινωνικές και οικογενειακές έρχονται δεύτερες. Δεν υπάρχει θέμα να θεωρήσουμε εάν αυτό είναι επιστημονικά σκληρό κυρίως ή καθαρά, πιθανά, ότι ο τρελός έχει μία ευαισθησία και μπορεί να εκφράσει πολύ έντονα αυτό που οι θεωρούμενοι κανονικοί σκέφτονται χωρίς να δίνουν ιδιαίτερη έμφαση και σημασία. Ο ψυχοτικός παρασέρνεται από την άκρη των, πώς να πούμε, από τα ψυχοδιαγνωστικά, πώς τα λέτε, το DSM, πώς το λέτε, ταξινομήσεις, ναι. Είναι, θα λέγαμε, δέσμιος των ταξινομήσεων όπως το DSM, το CEM και άλλους, όπου θα λέγαμε καθυλώνεται σαν μια πεταλούδα πάνω σε ένα κάθισμα, πάνω σε ένα διέζ. Quand on attrape des papillons, on les met sur une épingle, avec une épingle sur une plaque de liège. Εκεί όπου δηλαδή πιάνεις την πεταλούδα και την καρφώνεις για να έχεις μια συλλογή. Αυτό καταλήγει στην καλύτερη περίπτωση στο να αναισθητοποιήσει το υποκείμενο και στη χειρότερη να το φέρει σε μια πλήρη διαταραχή των συναισθημάτων που μπορούσαν να το καταστήσουν ανθρώπου. Ο στόχος των AMM, c'est quoi? Les autorisations mises sur le marché, c'est-à-dire ce que le gouvernement dit qu'on peut faire avec les médicaments. Ο στόχος που μπαίνει στον, θα λέγαμε, κρατικό φορέα φαρμάκων είναι υποχρεωμένος να επιτρέπει κάθε χειρουργική επέμβαση χωρίς να αγγίζει παρά μόνο το σύμπτωμα με τα φάρμακα αυτά. Η εμπειρία, η πιο στοιχειώδης της ψυχιατρικής, δείχνει ότι μια τέτοια θεραπευτική στάση αποτυγχάνει εάν με την φαρμακευτική αγωγή των ψυχοτρόπων φαρμάκων δεν συνδέει κανείς τη μεταβίβαση με την κοινωνιοθεραπεία. Η διαδρομή του Ορφέα, c'est quoi le parcours d'Orphée? C'est le parcours d'un patient qui s'appelle Orphée. Ah oui. Η διαδρομή που είχε μια περίπτωση ασθενούς που λέγεται Ορφέας το αποδεικνύει όσο περισσότερο, στο βαθμό δηλαδή που φέρει δύο παραπλανήσεις, μία από την θεσμική ψυχοθεραπεία εκτός φαρμάκων και μία από την επιστημονική φαρμακευτική αγωγή, την καθαρά φαρμακευτική, και μία τελική επιστροφή στην λογική από έναν ψυχίατρο που άξιζε την ονομασία αυτή. Ο Ορφέας ξεκίνησε την ψύχωσή του τον Μάη του 1968. Οι ταραχές στο Παρίσι του προκάλεσαν αυτήν την απόδειξη ότι ήταν προσκεκλημένος, τον καλούσε δηλαδή ο Θεός για να αναστηλώσει τη Γαλλία. Και επειδή εκεί δεν μπορεί να φτάσει, εκεί δηλαδή που δεν μπορεί να φτάσει ο καθένας, μπήκε στο ψυχιατρίο για 10η φορά, 10 χρόνια μετά, και πέφτει, μπήκε στο ψυχιατρίο για 10η φορά, 10 χρόνια μετά, και συναντά έναν ειδικευόμενο στη ψυχιατρική, νεαρό, ιδεαλιστή, ο οποίος τον ενσωματώνει μέσα στην θεραπευτική κοινότητα, τη συγκροτημένη μέσα στον τομέα όπου ήταν υπεύθυνος. Ο Ορφέας πάει πολύ γρήγορα, καλυτερεύει πολύ γρήγορα.
και νιώθει ασφαλής στο σημείο που ο ειδικευόμενος σταματά τα νευροληπτικά φάρμακα που τα έκρινε άνευ σημασίας και ότι μάλλον τον βάριναν την κατάσταση, τον αποβλάπαν. Ο Ορφέας βγαίνει από το νοσοκομείο και μετά την έξοδό του από το νοσοκομείο, 2 εβδομάδες μετά, καταφεύγει σε μια αστυνομία, σε ένα αστυνομικό τμήμα, όπου παρακαλά να του κόψουν το κεφάλι, γιατί θα λέγαμε απέτυχε στην αποστολή του να αναστηλώσει τη Γαλλία. 20 χρόνια μετά ακόμη ο Ορφέας πηγαίνει και ξανάρχισε εδώ και μετά από πολύ καιρό την εργασία υπό το διπλό travail thérapeutique. Thérapeutique. Τη δουλειά. 20 χρόνια μετά ο Ορφέας ξαναρχίζει να εργάζεται. Ξαναρχίζει να εργάζεται. Τελειώνω. Ξαναρχίζει να εργάζεται με 2 επιπτώσεις. Όχι, με 2 προϋποθέσεις. Από τη μια παρακολούθηση κοινωνιο- και ψυχοθεραπευτική και με την λήψη φαρμάκων όταν εισήχθη μέσα στην πανεπιστημιακή κλινική για ένα πρόβλημα του προστάτη. Εγχειρίστηκε αφού σταμάτησε τα ψυχότροπα φάρμακα. Μερικές μέρες μετά του ζητά από τον ψυχίατρο της διπλανής κλινικής να έρθει να τον δει, γιατί είναι πολύ αγχωμένος. Ο ψυχίατρος, ένας άνθρωπος επιστήμων υψηλού επίπεδου, εξοικειωμένος με τα διεθνή συνέδρια, ασχολείται, σκύβει στο πρόβλημά του και πάνω στην άσχημη παρακολούθηση που είχε, όπως του απέδωσε ο ψυχίατρος. On a pour 2 minutes. Alors, je vous transmets l'information. Vous connaissez. Alors, je ne comprends pas les Je vais faire un résumé, ça sera plus rapide. Je suis déjà là. Voilà. Bon, il y a un psychiatre d'hôpital chic qui supprime le traitement idiot du pauvre psychiatre de base. Έρχεται λοιπόν ο ψυχίατρος που είχε υψηλό βαθμό και θεωρεί το σημείο αναφοράς κλπ. Και θεωρεί ότι η φαρμακευτική αγωγή που έδωσε ο ειδικευόμενος ψυχίατρος δεν ήταν καλή και την καταργεί, την φαρμακευτική αγωγή. D'autre part, il ne voit le patient que quelques minutes. Και βλέπει τον ασθενή μόνο λίγα λεπτά. 2 jours plus tard, Orphée, à bout de souffrance, tente de passer par la fenêtre. 2 μέρες, 2 jours. Comment? 2 jours après. Oui. 2 μέρες αργότερα, υπό την ένταση και το άγχος που ένιωθε και το βάρος στο στήθος, επιχειρεί να πηδήξει από το παράθυρο. Il sera transféré dans le service du psychiatre qui le connaît, où la reprise de la prise en charge précédente... Il a passé par la fenêtre? Non, mais non. Il est retenu et il est Επιχείρησε, αλλά transféré. τον συγκράτησαν και δεν πέρασε. Και τον πήγανε στο ψυχιατρικό τμήμα. Et la reprise du traitement précédent lui permettra en 1 semaine de reprendre une vie normale. Και του δώσανε ξανά την ίδια φαρμακευτική αγωγή που ο μεγάλος ψυχίατρος θεώρησε άχρηστη και μέσα σε 1 εβδομάδα επανήλθε η κατάστασή του. Conclusion. Συμπέρασμα. L'idéal, comme son absence, tue le psychotique. Το ιδεώδες, όπως και η απουσία του ιδεώδους, σκοτώνουν τον ψυχοτικό. Seul un appareillage, une adaptation de ces sujets en souffrance à la réalité
avec le secours pacifiant des médicaments, peut les protéger des deux pôles de leur délire. Επομένως, μία προσπάθεια προσαρμογής στην πραγματικότητα σε συνδυασμό με μία φαρμακευτική αγωγή μπορεί να το προστατεύσει από το παραλίο. Deux pôles qui sont le Big Brother scientiste et le poussent au jouir des utopies. Και πρόκειται για δύο πόλους, είπαμε, που τον οθούν, τον προστατεύουν από τις ουτοπίες και τον βοηθούν να σταθεροποιήσει την κατάσταση στην οποία ζει προσαρμοσμένη στην πραγματικότητα.